Πάμε στον κύριο Γιαννέλο, τον Διευθυντή της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Βόλου στην Αστυνομική Διεύθυνση Μαγνησίας. Κύριε Γιαννέλο, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας κύριε Καριδάκη και στους ακροατές σας. Και χρόνια πολλά για προχθές, 6 Δεκεμβρίου. Αλλά ήταν και μέρα όπου η αστυνομία έκανε έντονη την παρουσία της με τη ρήψη δακρυγόνων, γιατί ήταν και μέρα μνήμης της δολοφονίας του Αλέξη Γρηγορόπουλου, του 15χρονου. Ναι. Για να μας πείτε, βλέπω σήμερα αναλυτικό ρεπορτάζ στην εφημερίδα Θεσσαλία και με τις τοποθετήσεις σας. Ο τίτλος του ρεπορτάζ που υπογράφεται από την Τούλα Κικάτου, τη συνάδελφο, είναι «Δεν μπορούσαμε να αφήσουμε την πόλη στο έλεος ταραξιών». Δεν συμφωνείτε σε αυτό εσείς? Ο κόσμος, όταν λέω εσείς, έτσι το λέω εντελώς, ας πούμε, φιλολογικά θα έλεγα, έτσι, διαμέσου εσάς σε όλο τον κόσμο. Συμφωνεί ότι υπήρχαν ταραξίες? Αυτό είναι ένα ζήτημα κύριο. Έτσι, από εκεί πέρα ένα άλλο ερώτημα. Θα μου επιτρέψετε κύριε Καριδάκη να ξεκινήσω κάπως από το τέλος. Δηλαδή, δεχόμαστε ότι υπήρξαν, ας πούμε, βιοπραγίες? Ακριβώς ακολουθούσαν, η πορεία ήταν ενιαία. Δεν είχαν, ξέρετε, δεν υπήρχαν τα ανάλογα άτομα που να μπορούσαν να προστατεύσουν την πορεία. Όπως έχουμε τις άλλες πορείες που τις ξέρουμε. Όπως παράδειγμα οι πορείες που διοργανώνει, ας πούμε, το ΠΑΜΕ. Λοιπόν, βλέπετε ότι μπορούν και προστατεύουν την πορεία και γίνεται μια πορεία με ένταση, με παλμό, με έκφραση συνθημάτων, αυτά που θέλουν να διαδηλώσουν, και τελείωσε. Δεν την καταστρέφουν την πόλη. Δηλαδή, οι πόλεις, αν είμαστε αυτή τη αντίληψη, κυρία Καριδάκη, άλλο οι πόλεις, εντάξει, να ξέρει, να πρέπει και η αστυνομία να κρατήσει μια άλλη στάση. Δηλαδή, πρέπει με λίγα λόγια να αναγνωρίσουμε, υπάρχει, ας πούμε, λοιπόν, αυτός ο πυρήνας των βιοπραγών.